Βορειοδυτικά του Λουτρακίου, μετά το χωριό της Περαχώρας, συναντάμε τα ερείπια του γνωστού Ιρέου. Το Ιραίο της Περαχώρας αποτελείται από δύο τμήματα και για τον λόγο αυτό μέχρι πρόσφατα πιστεύονταν πως πρόκειται για δύο ιερά αφιερωμένα στην ίδια θεά. Ένα αφιερωμένο στην ήρα Ακραία, στο άκρο δηλαδή της Τεριάς, και ένα στην ήρα Λιμενία, δηλαδή του λιμανιού. Σε απόσταση 200 μέτρα ανασκάφηκε το δεύτερο κομμάτι του ιερού που είχε αρχικά ταυτιστεί με το λεγόμενο ιερό της ήρας Λιμενίας. Η άποψη αυτή εκφράστηκε από τον καθηγητή Πέιν, βασίστηκε στην ύπαρξη ενός ορθογώνιου οικοδομήματος που ήταν στους αρχαϊκούς χρόνους και θεωρήθηκε ως ναός της ήρας. Όμως, ο επόμενος ανασκαφέας, ο Τόμλινσον, θεώρησε σε πιο εκτεταμένη έρευνα πως το συγκεκριμένο οικοδόμημα βοηθούσε σαν χώρος σύντησης όλων των επισκεπτών του λατρευτικού αυτού χώρου. Στο νοτιότερο τμήμα του ιερού, γνωστού παλιότερα όπως το ιερό της ήρας Ακραίας, η λατρεία φαίνεται να άρχισε κατά τη γεωμετρική περίοδο. Γύρω στο 800 π.Χ. οικοδομήθηκε ο πρώτος αψιδωτός ναός, από τον οποίο σήμερα δυστυχώς δεν σώζεται τίποτα. Κατά τον 6ο όμως αιώνα π.Χ. ένας καινούριος ναός της ήρας χτίστηκε λίγο δυτικότερα και ήταν δωρικού τύπου. Συνοδευόταν από ένα βωμό, ο οποίος βρίσκεται λίγο προς τα ανατολικά, ο οποίος ήταν επιμήκης και έφερε διάφορες διακοσμήσεις. Τον 4ο αιώνα π.Χ. προσθέθηκαν ακόμα 8 ιωνικοί κύονες που βαστούσαν ένα στέγαστρο για την προστασία των ιερέων και της ιερής φλόγας από τους δυνατούς ανέμους που μάστησαν την περιοχή. Ανατολικότερα συναντάμε ένα οικοδόμημα του 4ου αιώνα π.Χ., μια διόροφη στο άσχηματος γάμα με δωρικούς κύονες στο ισόγειο και ιωνικούς στον πρώτο όροφο. Λέγεται πως έχει χρησιμοποιηθεί ως τμήμα αγοράς με θρησκευτική και εμπορική χρήση. Ανάμεσα στους δύο χώρους των ιερών υπήρχε μια μικρή ιερή λιμνούλα που συγκρατούσε τα βρόχινα νερά. Επισχώθηκε ήδη τον 4ο αιώνα π.Χ. και κατά τις ανασκαφές αποκαλύφθηκαν μέσα στην επίχωση γύρω στις 200 χάλκινες φιάλες που είχαν σκοπό τελετουργικό. Πολύ κοντά ήρθε στο φως και μία υδατοδειξαμενή, η οποία είχε τις στενές πλευρές της αψιδωτές και μία στήριξη οροφής. Πρόκειται για ένα απίστευτο υδροσυλλεκτικό έργο του 4ου αιώνα π.Χ. και έχει άριστη στεγανότητα και βρίσκεται σε άριστη κατάσταση. Σε 40 μέτρα βορειοανατολικά του ιερού συναντάμε μια εξάστηλη κρίνη ίδιας χρονολογίας με τη στοά που βρίσκουμε στον ιερό χώρο. Πίσω από την πρόσωψή της βρίσκουμε 3 λεκάνες καλυσμένες στο βράχο, παρόμοιες με αυτές που συναντάμε στην Πυρήνη στην αρχαία Κόρινθο.
Στο χώρο υπάρχουν υδραγωγοί όπου ενώνουν τις υδροδεξαμενές της Κρίνης με αυτές τις υδροδεξαμενές του Ιερού και της Στοάς και κατά μήκος όλων αυτών εδώ των αγωγών υπάρχουν λιμνοδεξαμενές. Αργότερα, ο συγκεκριμένος χώρος χρησιμοποιήθηκε και μετατράπηκε σε ρωμαϊκή βίλα.